ωραία εναλλαγή κάνουν την μπάλα. Δείτε, δεν την κλέβουν καν, δεν μπορούν να την κλέβουν. Είναι φανταστική εναλλαγή. Δηλαδή, δείτε τι ωραία παίζουν. Φανταστικά, φίλε, δεν έχω ξαναδεί πιο ωραία ποδόσφαιρο σε τοπικά. Είναι από τα καλύτερα, δηλαδή. Δες εδώ. Κάτω δεν το παίζουν και τόσο. Σας ζουμάρω λίγο να δω. Κάτω, εντάξει. Θέλω να δείτε λίγο πάσες. Δείτε λίγο. Φανταστικό σουτ. Πολύ καλό να ξέρετε.